Έφυγε νέος ο Νίκος Δαδυνόπουλος. Πάμε στο χώρο του θεάτρου τώρα για να δούμε μια παράσταση έκπληξη με ένα σκηνοθέτη έκπληξη. Ο μεγάλος ζωγράφος, ο Κώστας Τσόκλης, στα 82 του χρόνια, σκηνοθετεί για πρώτη φορά μια παράσταση στην οποία έχει επιμεληθεί και τα σκηνικά και τα κουστούμια, ακόμα και το φωτισμό. Πρωταγωνίστρια η Σοφία Φιλιππίδου, στο μονόλογο Η Έκτη Καριάτιδα των αδελφών Κούφαλη. Ο Κώστας Τσόκλης μιλά απόψε για το ντεμπούτο του στο θέατρο στη Μαρία Παπαδί. Στη ζωή υπάρχει και το όχι. Πότε θα το μάθεις? Το ξέρω, είναι δύσκολο, αλλά οι ζωές από τα όχι κρύβονται. Με την αίσθηση πως όλη του η ζωή ήταν μέσα στο θέατρο, αφού οι εικαστικές του συνθέσεις είναι σκηνοθετημένες, όπως λέει ο ίδιος. Ο Κώστας Τσόκλης έχει για πρώτη φορά την ευθύνη μιας παράστασης, δημιουργώντας ένα ξεχωριστό θεατρικό γεγονός. Στο θέατρο Άλμα σκηνοθετεί τη Σοφία Φιλιππίδου στον μονόλογο των Αντώνη και Κωνσταντίνου Κούφαλη Η Έκτη Καριάτιδα. Εκτός από την σκηνοθεσία υπογράφει τα σκηνικά, τα κοστούμια και τους φωτισμούς της παράστασης. Είναι ένας πίνακας είναι αυτό το έργο που κάναμε εδώ και έτσι πρέπει να το δούνε. Καμιά φορά θα έλεγα ότι και να μην ακουστούν τα λόγια που λες δεν παίζει και μεγάλο ρόλο. Ναι, μετά τα λόγια μπορείς και να τα διαβάσεις και όλα και να τα καταλάβεις όπως θες εσύ. Η ηρωίδα του έργου, που αποτελεί έναν αποχαιρετισμό στην Ελλάδα που έφυγε να επιστρεπτεί, είναι μια μοναχική ξεναγός που ανάβει τα φώτα του σπιτιού της απέναντι από το νέο μουσείο της Ακρόπολης και περιμένει μάταια την επιστροφή της Έκτης Καριάτιδας από το Βρετανικό Μουσείο. Σταθμό στη ζωή της θεωρεί η Σοφία Φιλιππίδου τη συνάντησή της με τον μεγάλο εικαστικό καλλιτέχνη. Κοίταξε τόσο βαθιά και αληθινά και ειλικρινά επάνω μου και πήρε από μένα ό,τι καλύτερο υπάρχει για να φτιάξει το έργο του, γιατί εγώ είμαι ένα ζωντανό έργο τέχνης στα χέρια του. Η Έκτη Καριάτιδα άγγιξε τον Κώστα Τσόκλη γιατί άπτεται πολλών προβλημάτων που αφορούν τον τόπο μας, από ιστορικής, ηθικής αλλά και αισθητικής άποψης. Και όπως δηλώνει, του δίνει την ευκαιρία να ξαναπαρουσιάσει στον κόσμο το μανιφέστο του που αφορά τις σχέσεις του με την ελληνική αρχαιότητα. Είναι μια σχέση αγάπης και μίσου συγχρόνως, γιατί πιστεύω ότι φορτωνόμαστε το βάρος ενός παρελθόντος που δεν μπορούμε να το σηκώσουμε. Μην δεχτούμε εκ των πραγμάτων, εκ των προτέρων, ότι είμαστε κατώτεροι από τον φιδία. Ξέρουμε ότι είμαστε πολύ κατώτεροι, αλλά συνάδελφός μας ήταν, άνθρωπος ήταν κι αυτός. Να τον παλέψουμε, βρε αδερφέ.